Είναι το πρώτο podcast του Νήματος στα πλαίσια του αφιερώματος για το ελληνικό, τη σημασία και τις προεκτάσεις του. Είναι η συνέντευξη με τον κύριο Λουκά Τριάντη, επίκουρο καθηγητή στο Τμήμα Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και αντιπροέδρου του Συλλόγου Ελλήνων Πολεοδόμων Χωροτακτών. Τα ερωτήματα γύρω από το ελληνικό, που ανοίξαμε στο newsletter της περασμένης εβδομάδας, είναι πολλά και σημαντικά. Τα κυριότερα από αυτά, τα οποία και συζητάμε σήμερα με τον κύριο Τριάντη, έχουν να κάνουν με την πρόσβαση στο πάρκο, το δημόσιο ή ιδιωτικό χαρακτήρα του, την πρόσβαση στον Αιγιαλό και το νέο πρότυπο διαχείρισης δημοσίων χώρων από ιδιωτικές εταιρείες ή από ιδιωτικούς παράγοντες, που φαίνεται να εισάγεται σήμερα και θα μπορούσε να αποτελέσει πρότυπο για μια σειρά από αδόμητους χώρους στο υπόλοιπο της Αττικής. Το ελληνικό δεν είναι πια ένα σχέδιο στα χαρτιά. Βεβαίως ότι και αρκετά χρόνια δεν είναι, όμως ήδη από τον περασμένο μήνα είναι στην δεύτερη και κύρια φάση κατασκευής του. Το Riviera Tower φαίνεται πια από τη Βουλιαγμένης και από την Ποσειδώνος, υψώνεται έτσι επιβλητικό και οι εικόνες που βλέπουμε από τα drones που πετάνε πάνω από το χώρο μας δίνουν μια εικόνα δόμησης. Είναι ένα ερωτηματικό αν αυτή η εικόνα συνάδει με αυτό που περιμέναμε ή όχι, τόσο σε σχέση με το πάρκο που γνωρίζαμε ότι ήταν συμβατική υποχρέωση να κατασκευαστεί πριν τα μεγάλα οικοδομικά project, τα project κατοικίας και το mall. Και νομίζω αυτό είναι και το κύριο, όσο βεβαίως και με τα έργα υπογειοποίησης και το παραλιακό μέτωπο. Ποια είναι η εικόνα που εσύ έχεις σήμερα? Πράγματι βλέπουμε την κατασκευή να έχει ξεκινήσει. Αυτό που φαίνεται περισσότερο, το μεγάλο κομμάτι της κατασκευής που αποτελεί την πρώτη φάση, βρίσκεται στο παραλιακό μέτωπο, στον Άγιο Κοσμά, και φαίνεται ήδη και ο ουρανοξύστης, ο οποίος προχωράει και με γρήγορα βήματα. Εγώ να τον δω και από το Λυκαβητόλι, φαίνεται ήδη και από το κέντρο της Αθήνας, αν προσέξει κανείς την αλλαγή, την κορυφογραμμή στο skyline της πόλης. Αλλά φαίνονται και αρκετά νέα κτίρια, τα οποία ανοικοδομούνται στο παραλιακό μέτωπο και τα οποία φαίνονται ότι είναι αρκετά πυκνά και αρκετά σε όγκο κτηριακό, το οποίο έρχεται και σε μία αντίθεση με τις εικόνες των τρισδιάστατων που είχαν κυκλοφορήσει από την εταιρεία τα προηγούμενα χρόνια, που δείχναν αρκετά πιο πράσινες εικόνες, πιο αραιές σε πυκνότητα, ενώ αυτό το οποίο βλέπει κανείς κινούμενος από την Λεωφόρο Ποσειδώνος είναι μια αρκετά πυκνή νέα πόλη, η οποία βρίσκεται στην πλευρά της θάλασσας, δηλαδή από την στενή ζώνη που είναι μεταξύ της Λεωφόρου Ποσειδώνος και του Αιγιαλού. Οπότε αυτό είναι ένα δεδομένο, ένας προβληματισμός για το παραλιακό μέτωπο και πόσο δομείται, πόσο επιβαρύνεται στην ουσία το παραλιακό μέτωπο με τις νέες αναπτύξεις. Και μετά βλέπουμε τα έργα υποδομής στην υπογειοποίηση της Λεωφόρου Ποσειδώνος, η οποία και αυτή φαίνεται ότι προχωράει. Και το τρίτο κομμάτι της ανάπτυξης που βλέπουμε να έχει προχωρήσει είναι το μικρό πάρκο από την πλευρά της Λεωφόρου Βουλιαγμένης, το Experience Park, που έχει μέσα και το εκθεσιακό κέντρο. Έχει λειτουργήσει τα τελευταία χρόνια, δεν αντιστοιχεί προφανώς στην έκταση ή στο χαρακτήρα του συνολικού Μητροπολιτικού Πάρκου που προβλέπεται από το σχεδιασμό, αλλά μας δίνει λίγο μία πρώτη εικόνα για το τι είδους δημόσιος χώρος θα είναι το πάρκο, αυτός ο χώρος. Κατά κάποιο τρόπο μας δείχνει τις ποιότητές του και ενδεχομένως και το καθεστώς πρόσβασης ή το καθεστώς παρακολούθησης ή επιτήρησης κατά κάποιο τρόπο αυτού του χώρου. Μιλάμε δηλαδή για ένα νέο τύπο δημόσιου χώρου. Που είναι βεβαίως ένα μεγάλο ερώτημα, δηλαδή μπορείς να έχεις δημόσιους χώρους υπό ιδιοκτησιακό καθεστώς ιδιωτικό. Δηλαδή ο χώρος αυτός βάσει της σύμβασης, εξ όσων γνωρίζουμε και καταλαβαίνουμε, έχει παραχωρηθεί για 99 χρόνια στη Lambda Development. Επομένως, τι είδους πολιτιότητα μπορεί να υπάρχει στον χώρο αυτό? Είναι κάτι το οποίο είναι καινούριο νομίζω για την Ελλάδα, δηλαδή είναι ένας νέου τύπου κοινόχρηστος χώρος που δεν τον έχουμε μέχρι στιγμής δει.
Γιατί μιλάμε στην ουσία για έναν μεγάλο χώρο που έχει αποδοθεί στον επενδυτή για 99 χρόνια, δηλαδή ο επενδυτής έχει εκεί και το δικαίωμα της επιφάνειας και της χρήσης του, αλλά έχει και το δικαίωμα της διαχείρισης του χώρου αυτού. Άρα μιλάμε για έναν χώρο ο οποίος ανήκει στον ιδιώτη και το διαχειρίζεται ο ιδιώτης. Αυτού του τύπου τον κοινόχρηστο χώρο δεν τον έχουμε δει μέχρι στιγμή στην Ελλάδα και θα τον δούμε πρώτη φορά στο ελληνικό με αυτούς τους όρους, και φυσικά εκεί μπαίνουν μια σειρά από ερωτήματα που έχουν να κάνουν με την κατά πόσο αυτός ο χώρος στον οποίο θα πηγαίνει πολλοί κόσμος, κατά πόσο είναι δημόσιος. Δεν είναι ένας δημόσιος χώρος. Αυτό νομίζω ότι χρειάζεται να το γνωρίζουμε με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Δηλαδή δεν είναι ένας χώρος που αντιστοιχεί στο ίδιο καθεστώς και στην ίδια διαχείριση όπως τα υπόλοιπα μεγάλα πάρκα της Αθήνας. Αλλά είναι ένας χώρος στον οποίο τον πρώτο ρόλο έχει ο ιδιώτης και σε ζητήματα πρόσβασης, δηλαδή και σε ζητήματα ελέγχου κατά κάποιο τρόπο του σε ποια μέρη χρειάζεται να πληρώνει κανείς αντίτιμο και σε ποια όχι, και πρόσβασης κατά τη διάρκεια της ημέρας ή της νύχτας, αλλά και ένας άλλος χώρος προς τον έλεγχο και την παρακολούθησή του. Δηλαδή είναι ένας χώρος ιδιωτικός, ο οποίος συνεπάγεται ότι θα έχει και τον αντίστοιχο έλεγχο με κάμερες ή συστήματα ασφάλειας επιτήρησης. Άρα μιλάμε για έναν νέο τύπου χώρο, αυτό νομίζω χρειάζεται να το τονίσουμε, που είναι και πολύ πιο εμπορευματοποιημένος και πολύ πιο επιτηρούμενος. Και το μέγεθός του, δηλαδή η κλίμακα αυτού του χώρου, ενδεχομένως να επηρεάσει και το πώς βλέπουμε άλλους δημόσιους χώρους στην πόλη και στην Αθήνα και σε άλλες περιοχές. Μια εύλογη απορία είναι, έρονται συνταγματικές εγγύησεις σε αυτούς τους χώρους? Δηλαδή, τι μπορεί και τι δεν μπορεί να κάνει κανείς σε έναν ιδιωτικά επιτηρούμενο χώρο, που όμως είναι νοικιασμένος, έτσι, δεν είναι ιδιωτικός χώρος ακριβώς. Ναι, όμως στην ουσία το δικαίωμα που έχει παραχωρηθεί στον ιδιώτη δίνει τη δυνατότητα διαχείρισης του χώρου από τον ιδιώτη με τον τρόπο που επιλέγει. Δηλαδή εκεί δεν έχει λόγο το δημόσιο. Και υποθέτω ότι αυτό μας πηγαίνει κατευθείαν στο τι σημαίνει έξυπνη πόλη, όπου η έξυπνη πόλη βασικά είναι συστήματα αυτοματισμών που έχουν να κάνουν είτε με την εξυπηρέτηση των κατοίκων ή των χρηστών, ας πούμε, του χώρου αυτού. Χρηστών, νομίζω, χρήστης είναι μια κατάλληλη λέξη σε αυτήν την περίπτωση, γιατί έχει διαφορετικά επίπεδα χρήσης του χώρου από τους ιδιοκτήτες ή τους ενοικιαστές έως τους εργαζομένους ή τους επισκέπτες, και συστήματα ασφάλειας, βέβαια, έτσι, επιτήρησης και ασφάλειας. Σίγουρα. Νομίζω ότι και οι ίδιοι επενδυτές εστιάζουν πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι της τεχνολογίας και της έξυπνης πόλης. Βρίσκεται και μέσα στο επικοινωνιακό του υλικό και στον τρόπο που προωθούν την επένδυση, λέγοντας ότι θα έχουμε μια έξυπνη πόλη, έξυπνες γειτονιές, έξυπνα κτίρια, έξυπνους δημόσιους χώρους. Αυτά σχετίζονται πάρα πολύ με την τεχνολογία, η οποία δίνει νέες εμπειρίες σίγουρα, δεν έχει μόνο αρνητικά, αλλά ταυτόχρονα συνδέεται και με όλο το θέμα του ελέγχου και της επιτήρησης ενός χώρου. Αλλά νομίζω ότι έχει μια σημασία να σκεφτούμε περισσότερο το χώρο αυτό σαν ένα μεγάλο θεματικό πάρκο ιδιωτικό, που έχει συγκεκριμένους κανόνες και συγκεκριμένους ρόλους που θα αναλαμβάνει το κοινό. Προφανώς θα απευθύνεται σε ένα κοινό πολύ ευρύτερο από τους κατοίκους των γύρω γειτονιών, ώστε να μπορέσει οικονομικά να είναι ανταποδοτικό. Όμως το τι θα μπορεί κανείς να κάνει στο χώρο αυτό θα είναι σαφώς προδιαγεγραμμένο από τους κανόνες που θα αποφασίσουν οι επενδυτές. Δηλαδή το τι μπορούμε να κάνουμε και τι όχι. Δεν θα είναι τα ίδια πράγματα που θα μπορούμε να κάνουμε εκεί με τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε στο Πάρκο Τρίτσι ή στον λόφο του Λυκαβητού ή στο λόφο του Φιλοπάπου, δηλαδή σε μεγάλα άλλα αστικά πάρκα της πόλης. Θα είναι ένα διαφορετικού τύπου πάρκο, αν θέλετε, που θα μοιάζει περισσότερο με ένα θεματικό πάρκο που έχει μέσα και πάρα πολλές διαφορετικές χρήσεις, από αθλητικά, κλειστό γήπεδο μέχρι βιολογικό καθαρισμό, πολλά κτίρια. Νομίζω ότι περισσότερο μπορούμε να το σκεφτούμε σαν ένα θεματικό πάρκο ιδιωτικό παρά σαν ένα δημόσιο χώρο πρασίνου μητροπολιτικής εμβέλειας. Αυτό λοιπόν είναι το δεύτερο ερώτημα. Το πάρκο, στα σχέδια τουλάχιστον, είναι 2 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα. Θεωρητικά θα ήταν το μεγαλύτερο παραλιακό πάρκο της Ευρώπης και ένα από τα μεγαλύτερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση.
Ωστόσο, το μισό από αυτό, ή τουλάχιστον το 1/3, φαίνεται ότι είναι ένας χώρος δραστηριοτήτων και στο υπόλοιπο μέρος, αυτό που θεωρείται καθαρά πάρκο, και πάλι επιτρέπεται η ανάπτυξη μια σειρά από δραστηριότητες. Τι εικόνα λοιπόν έχουμε για το λεγόμενο πάρκο? Δηλαδή, να το πω διαφορετικά, είπαμε δύο πράγματα ως προς το τι προβλέπετε, τι θα μπορεί να γίνεται εκεί. Αυτές είναι οι προβλέψεις του κατασκευαστή. Τι δεν θα μπορεί να γίνεται στο χώρο αυτό? Νομίζω ότι θα είναι διαφορετική η εμπειρία του χώρου από τους χρήστες. Δηλαδή, ένα θεματικό πάρκο που έχει επιμέρους χρήσεις μέσα, όπως αυτό που θα αναπτυχθεί στο ελληνικό, θα έχει ενδεχομένως μία ελεύθερη πρόσβαση για κάποια διαστήματα της ημέρα σε κάποιους χώρους του, αλλά από εκεί πέρα θα έχει και πολλούς εσωτερικούς μέσα στο πάρκο χώρους, οι οποίοι θα έχουν το δικό τους καθεστώς πρόσβασης και χρήσης. Ας πούμε, ένας μεγάλος κλειστός χώρος γηπέδου που προγραμματίζεται μέσα στο πάρκο θα έχει το δικό του καθεστώς. Άλλες χρήσεις πολιτισμού ή αθλητισμού θα έχουν το δικό τους καθεστώς. Ή ανέφερα πριν το βιολογικό καθαρισμό, γιατί όντως βρίσκεται εντός του πάρκου. Προφανώς καταλαβαίνουμε ότι αφαιρεί ένα κομμάτι από το χώρο ο οποίος θα μπορούσε να είναι πράσινος και προσβάσιμος και κοινόχρηστος. Τώρα, το τι μπορεί κανείς να κάνει σε ένα δημόσιο πάρκο και τι μπορεί να κάνει σε ένα ιδιωτικό πάρκο, μπορούμε να υποθέσουμε κάποια πράγματα, επειδή στην Ελλάδα δεν έχουμε μεγάλους ιδιωτικούς χώρους σαν αυτόν που προγραμματίζεται και θα κατασκευαστεί, υποθέτουμε, στο ελληνικό. Είναι δύσκολο να το πούμε. Δηλαδή, το τι μπορεί κανείς να κάνει σε ένα κλειστό ιδιωτικό χώρο και τι μπορεί να κάνει σε ένα δημόσιο χώρο είναι κάτι το οποίο, αν θέλετε, σχετίζεται με το καταστατικό λειτουργίας των χώρων αυτών, αλλά μετά σχετίζεται και με τις κοινωνικές δυναμικές. Δηλαδή, υπάρχουν περισσότερα ερωτήματα που μένουν να διερευνηθούν. Θα μπορούν, ας πούμε, να πηγαίνουν παρέες, να κάνουν πικνίκ σε κάποιους χώρους του πάρκου. Θα μπορούν να μένουν κάποιες ώρες μετά την δύση του ηλίου ή μετά από κάποιο συγκεκριμένο ωράριο. Θα μπορούσε να γίνει μια συγκέντρωση ανθρώπων, μιας ομάδας κατοίκων ή άλλων που για κάποιους λόγους θέλουν να βρίσκονται εκεί, ή θα χρειάζεται να παίρνουν άδεια. Άρα όλα αυτά είναι ερωτήματα τα οποία νομίζω μένει να τα δούμε. Ήθελα να αναφέρω ένα παράδειγμα. Είχα πριν από λίγο καιρό περπατούσα στο λόφο του Φιλοπάπου, που είναι ένα πολύ ωραίος χώρος πρασίνου στο κέντρο της Αθήνας, πολύ κοντά σε περιοχές κατοικίας όπως το Πετράλωνα ή το Κουκάκι, και έβλεπες εκεί μια σειρά από δραστηριότητες που ήταν ελεύθερες και ανοιχτές στον κόσμο. Ας πούμε, ήταν μια μπάντα η οποία έκανε εκεί πρόβες. Ήταν ομάδες ανθρώπων με τα κατοικίδια τους που βγαίνανε έξω. Ήταν άλλες ομάδες που αυτοσχέδια κάνανε αθλητικές δραστηριότητες, ή ακόμα υπήρχαν και ομάδες οι οποίες βρισκόντουσαν εκεί για να συζητήσουν την κοινωνική τους δράση. Δηλαδή υπήρχε ένα πολύ μεγάλο πλουραλιστικό πλέγμα δραστηριοτήτων, το οποίο ακριβώς επιτρέπεται να γίνει επειδή ο χώρος είναι ανοιχτός και δημόσιος, δηλαδή είναι δημόσιος στην ουσία του. Σε έναν ιδιωτικό χώρο μπαίνουν μια σειρά από ερωτήματα. Χρειάζεται να πάρουμε άδεια για να κάνουμε όλα τα παραπάνω ή όχι? Θα έλεγα ότι μάλλον χρειάζεται να πάρουμε άδεια. Δηλαδή υπάρχει ένας βαθμός ελέγχου και σίγουρα θα υπάρχει και ένας βαθμός επιτήρησης που θα προκύπτει μέσα από τις έξυπνες εφαρμογές και τις νέες τεχνολογίες επιτήρησης. Άρα είναι ένα διαφορετικό καθεστώς επιτήρησης και θα έλεγα και διαφορετικό καθεστώς εμπορευματοποίησης. Μιλάμε για έναν χώρο που είναι εντελώς εμπορευματοποιημένος, το πάρκο του ελληνικού, ώστε να μπορέσει να είναι οικονομικά αποδοτικός. Άρα οι συνθήκες αυτές της εμπορευματοποίησης και της επιτήρησης θέτουν και άλλους κανόνες ως προς τους χρήστες, το τι μπορεί κανείς να κάνει και τι όχι. Και αυτό βεβαίως αυτομάτως μας πηγαίνει στο ερώτημα, υπάρχει φορέας διαχείρισης του χώρου, είναι ιδιώτης, είναι δημόσιος? Ξέρουμε ότι ή τέλος πάντων θεωρητικά θα έπρεπε να υπάρχει ένας δημόσιος φορέας παρακολούθησης των έργων, και επίσης ξέρουμε ότι η Όμορη Δήμη, ο Δήμος Ελληνικού στην προκειμένη περίπτωση, μάλλον δεν έχει αρμοδιότητα, δεν έχει την εξουσία να ασκεί καθήκοντα στον χώρο. Δηλαδή η Ένωση Ποντίων, για παράδειγμα, δεν μπορεί να πάει στο Δήμο Ελληνικού και να ζητήσει την άδεια να κάνει στο πάρκο μια εκδήλωση, λέω ένα τυχαίο παράδειγμα.
Έτσι, ξέρω εγώ, η Ένωση Φιλιππινέζων Κασάπη που έρχεται κάθε χρόνο στο Παναθηναϊκό, ας πούμε, δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Σωστά. Πού θα απευθύνεται αν κανείς θέλει να κάνει κάτι τέτοιο? Θα απευθύνεται, από ό,τι καταλαβαίνω εγώ, στον φορέα διαχείριση του πάρκου, ο οποίος ανήκει στον ιδιώτη. Υπάρχουν διάφοροι φορείς διαχείρισης, σύμφωνα με την κατανόηση που έχω εγώ. Να πούμε εδώ ότι υπάρχει ένα πολύ δύσκολο και πολύ σύνθετο πλαίσιο λειτουργίας, που κάποια στοιχεία του είναι δημόσια, κάποια στοιχεία του ενδεχομένως να μην είναι και τόσο δημόσια. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να καταλάβει κανείς τους νέους τρόπους διοίκησης και διαχείρισης των περιοχών αυτών, γιατί στην ουσία βασίζονται σε ένα περίπλοκο νομικό καθεστώς και εισάγονται για πρώτη φορά στην Ελλάδα μέσα από το ελληνικό. Για τη δική μου κατανόηση υπάρχει ένας ημί-δημόσιος, ημί-ιδιωτικός φορέας, ο οποίος αναλαμβάνει τη διαχείριση των κοινόχρηστων χώρων εκτός του Μητροπολιτικού Πάρκου και εντός του Μητροπολιτικού Πόλου. Τι σημαίνει αυτό, για να το καταλάβουμε? Σημαίνει τους κοινόχρηστους και κοινοφελείς χώρους οι οποίοι βρίσκονται στις περιοχές κατοικίας γύρω από το πάρκο. Δηλαδή τους δρόμους, τα πεζοδρόμια, τα μικρά παρκάκια και ό,τι τέλος πάντων δεν είναι ιδιωτικό οικόπεδο. Εκεί πέρα υπάρχει ένας φορέας συνδιαχείρισης που είναι ο ιδιώτης μέσα, αλλά είναι και οι δήμοι. Και εκεί προκύπτουν μια σειρά από ερωτήματα για το ποιος μαζεύει τα σκουπίδια, ποιος φροντίζει τον δημόσιο φωτισμό και αλλάζει τις λάμπες. Αυτό είναι ένα θέμα που έχουμε ένα ευρυδικό φορέα συνδιαχείρισης μεταξύ δημόσιου και ιδιωτικού που αφορά τις γειτονιές γύρω-γύρω από το πάρκο. Όμως, στη δική μου κατανόηση, το πάρκο έχει έναν φορέα διαχείρισης στον οποίο δεν εμπλέκεται το δημόσιο. Είναι ένας ιδιωτικός φορέας διαχείρισης, ο οποίος αποφασίζει για τα θέματα του τι μπορεί να γίνει και τι δεν μπορεί να γίνει στο πάρκο, ποιος έχει πρόσβαση και ποιος δεν έχει, και αντίστοιχα δίνει τις επιτρέπει ή δεν επιτρέπει. Θεωρώ δηλαδή ότι το πάρκο είναι εντελώς ιδιωτικό. Και να υποθέσω ότι το αντίστοιχο ισχύει και τον Αιγιαλό, βέβαια, έτσι. Ο Αιγιαλός έχει ένα άλλο τρόπο διοίκησης. Μάλλον να το πω διαφορετικά, συγγνώμη που σε διακόπτω. Εξ όσων καταλαβαίνω, η παραχώρηση για 99 χρόνια έγινε για τον πυρήνα του Μητροπολιτικού Πόλου που θα αποτελούσε το πάρκο και την παραλία. Σωστά. Ή τουλάχιστον ένα μεγάλο μέρος της παραλίας. Εκεί και πάλι στο κομμάτι της παραλιακής ζώνης υπάρχουν κάποιες περιοχές οι οποίες, πώς να το πούμε, ιδιωτικοποιούνται. Υπάρχουν άλλες περιοχές οι οποίες για 99 χρόνια έχει ο επενδυτής το δικαίωμα της επιφάνειας, όπως λέγεται, δηλαδή ότι μπορεί να χρησιμοποιήσει, να χτίσει, να διαχειριστεί το χώρο όπως θέλει. Και μετά υπάρχουν και οι κοινόχρηστοι χώροι. Νομίζω αυτό είναι ένα μεγάλο διακύβευμα για το σήμερα και για το αύριο του ελληνικού και της πόλης γενικότερα της Αθήνας. Δηλαδή, τι θα γίνει στο παραλιακό μέτωπο και σε ποιο σημεία του θα έχει πρόσβαση το κοινό και με ποιους όρους. Ήθελα εδώ να θυμίσω να πω μάλλον ότι το παραλιακό μέτωπο είναι εξ αρχής το πιο προνομιούχο, αν θέλετε, επενδυτικά κομμάτι. Αυτό νομίζω ισχύει γενικά παντού, δηλαδή η γυτνίαση με τη θάλασσα δίνει πολύ περισσότερες δυνατότητες για οικονομική εκμετάλλευση. Γι' αυτό και βλέπουμε μια αρκετά σημαντική επιβάρυνση εκεί και με τον μεγάλο ουρανοξύστη, το Marina Tower που ήδη κατασκευάζεται, και με το εμπορικό κέντρο που έχει σχεδιάσει ο Ιάπωνας αρχιτέκτονας ο Κένγκο Κούμα, και με την Μαρίνα και με άλλα εμπορικά κέντρα τα οποία θα γίνουν εκεί και με μεγάλες τουριστικές αναπτύξεις, αλλά και με αναπτύξεις κατοικίας οι οποίες προγραμματίζονται. Δηλαδή μιλάμε για ένα επιβαρημένο παραλιακό μέτωπο που ενδεχομένως το ζητούμενο το πρώτο είναι η οικονομική του εκμετάλλευση. Παρ' όλα αυτά, ήθελα να θυμίσω ότι στην διαπραγμάτευση που είχε γίνει επί διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ για την αναθεώρηση της σύμβασης με τον επενδυτή, της σύμβασης που είχε υπογραφεί το 2014, εκεί υπήρχαν προβλέψεις για το παραλιακό μέτωπο, για την δημόσια πρόσβαση στο παραλιακό μέτωπο, και εκεί είχε κατά κάποιο τρόπο συζητηθεί και είχε κερδιθεί, αν θέλετε, είχε κατοχυρωθεί ότι θα υπάρχει 1 χιλιόμετρο συνεχές, το οποίο θα ήταν αδόμητο
και στο οποίο θα υπήρχε η πρόσβαση στην παραλία από γενικότερα από τους Αθηναίους και από όποιον ήθελε να πάει εκεί. Αυτό το 1 χιλιόμετρο ήταν μια σημαντική, αν θέλετε, νίκη της περίοδου εκείνης, της αναδιαπραγμάτευσης της σύμβασης, και αποτυπώθηκε και στο σχέδιο ολοκληρωμένης ανάπτυξης που έγινε το 2018 με ένα σχήμα, με μια αγγίλη που έλεγε ότι αυτό είναι το 1 χιλιόμετρο αδόμητης παραλίας και ελεύθερης πρόσβασης στις ακτές. Αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα, αν θα διασφαλιστεί, αν θα βρεθούν ή αν έχουν ήδη βρεθεί, βάζω ερωτηματικό εδώ, ή αν θα βρεθούν στο μέλλον τρόποι παράκαμψής του και αν θα βρεθούν νομικές δίωδοι που θα το τροποποιούν προς το χειρότερο, οδηγώντας και σε περαιτέρω δόμηση ή φράζοντας κομμάτια της παραλίας. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα από τα σημαντικά διακυβεύματα και για το σήμερα και για το αύριο του ελληνικού και ολόκληρης της παραλιακής ζώνης, της Ριβιέρας, όπως μάθαμε να την λέμε τα τελευταία χρόνια. Ωραία, αλλά να το καταλάβουμε αυτό. Η πρόσβαση στην παραλία στα 2-2,5 χιλιόμετρα που έχουν ιδιωτικοποιηθεί, αν κατάλαβα καλά με τη σύμβαση του 16 έγινε αυτή η παραχώρηση, είναι μη προσβάσιμα. Δηλαδή θα υπάρχει, υποθέτω, security, θα υπάρχει κάποιο είδος μπάρας, με κάποιο τρόπο δεν θα επιτρέπεται η πρόσβαση στους χώρους αυτούς. Θα είναι μια περίκλειστη, ας πούμε, συνοικία, κάπως έτσι. Και υπάρχει 1 χιλιόμετρο στο κέντρο περίπου του παραλιακού μετώπου, πριν τη Μαρίνα και τα ξενοδοχεία, όπου εκεί θεωρητικά η πρόσβαση είναι ανοιχτή, εάν βέβαια κανείς μπορεί να περάσει προηγουμένως από το πάρκο και από τις διόδους που προβλέπεται να υπάρχουν για την είσοδο και την έξοδο από το ελληνικό, που αν καταλαβαίνω καλά είναι 3 κύριες. Και εκεί λοιπόν πάλι τίθεται ένα ζήτημα, καθώς ας πούμε ο Δήμος Ελληνικού λέει ότι έχει εξασφαλίσει για τους δημότες του ελληνικού ελεύθερη πρόσβαση. Δεν καταλαβαίνει κανείς τι σημαίνει αυτό ακριβώς. Ενώ για παράδειγμα ίσως δεν είναι ελεύθερη πρόσβαση για τους υπόλοιπους Αθηναίους. Να το καταλάβουμε λίγο καλύτερα. Ναι, τώρα για τις δηλώσεις του Δημάρχου Ελληνικού δεν μπορεί να αναφέρεται και σε ένα κοινό της πόλης του που προσπαθεί κάπως να εξηγήσει ότι όντως θα υπάρχει ένα κομμάτι ελεύθερης πρόσβασης. Δεν μπορώ να φανταστώ κάποιο τρόπο που ένα κομμάτι εκεί αλλού είναι προσβάσιμο σε κάποιους πολίτες και όχι σε κάποιους άλλους, ανάλογα με το που κατοικούν. Πάντως, στο μεγάλο κομμάτι του παραλιακού μετώπου που είναι ο Άγιος Κοσμάς και η Μαρίνα, υπάρχουν σίγουρα κομμάτια τα οποία θα είναι κλειστά, ελεγχόμενα και ενδεχομένως και περιφραγμένα. Ας πούμε, και το κομμάτι προς Γλυφάδα που έχει μέσα τα εμπορικά κέντρα και την Μαρίνα θα είναι κλειστό. Η Μαρίνα είναι ήδη ένα κλειστό σύστημα, ήταν δηλαδή ήδη. Άρα εκεί θα είναι ένας κλειστός πόλος που θα έχουν πρόσβαση στην ουσία οι καταναλωτές του και το κομμάτι του ουρανοξύστη θα είναι κλειστό. Και από την άλλη πλευρά που συνορεύει με τον Άλυμο, όπου έχουμε την ανάπτυξη μιας γειτονιάς πολύ ακριβής κατοικίας, πολυτελούς κατοικίας, η οποία βρίσκεται και σε μια σκανδαλώδη σχέση με τον Αιγιαλό, σχεδόν να κουμπάει πάνω στα βράχια. Και εκεί θα έχουμε ένα συγκρότημα κατοικίας, το οποίο πολύ φοβάμαι ότι θα επιχειρηθεί να είναι κλειστό στην πρόσβαση του ενός ευρύτερου κοινού. Από εκεί πέρα υπάρχει ένα κεντρικό κομμάτι, όπως είπατε και εσείς, μεταξύ δηλαδή της Μαρίνας και του Αγίου Κοσμά, το οποίο εκεί είχε αποτυπωθεί το 1 χιλιόμετρο αδόμη της παραλίας και ελεύθερης πρόσβασης. Νομίζω εκεί είναι το επίδικο τώρα, στο ποιο βαθμό αυτό το κομμάτι θα είναι ανοιχτό, σε ποιο βαθμό θα εμπορευματοποιηθεί και θα δομηθεί με καφετέριες, μπαρ, άλλες κατασκευές. Αυτά όλα είναι ερωτήματα τα οποία αφορούν το ελληνικό, αφορούν θα έλεγα και άλλες παραλίες της Αττικής. Οπότε ενδεχομένως και η δήλωση του Δημάρχου θα ήταν ότι έχει εξασφαλιστεί, δεν ξέρω, υποθέτω, κάποια ελάφρυνση στο αντίτιμο πρόσβαση εκεί, δεν ξέρω. Άρα νομίζω ότι υπάρχει αυτό το 1 χιλιόμετρο το οποίο είναι ένα επίδικο. Αλλά ότι θα υπάρχουν κλειστά σημεία κατά μήκος της ανάπτυξης του Μητροπολιτικού Πόλου, νομίζω θα υπάρχουν. Και αυτό αποτυπώνεται πολύ καθαρά στην συζήτηση για τον ποδηλατόδρομο. Αν θυμάστε, πριν από αρκετούς μήνες είχε ανακοινωθεί από το Υπουργείο Περιβάλλοντος η
δημιουργία ενός μητροπολιτικού ποδηλατόδρομου που θα αναπτυσσόταν κατά μήκος των ακτών του Σαρονικού. Σχεδιάστηκε ο ποδηλατόδρομος, ο οποίος θα περνούσε κατά μήκος του Σαρονικού. Τελικά στο ύψος του Ελληνικού κάνει παράκαμψη, αφήνει το παραλιακό μέτωπο και κάνει μια παράκαμψη γύρω από το συγκρότημα κατοικιών. Ναι. Αυτό είναι πολύ ενδεικτικό, γιατί δείχνει ακριβώς ότι υπάρχουν κομμάτια στα οποία δεν θα υπάρχει δημόσια πρόσβαση. Και εκεί πέρα στο κομμάτι του Ελληνικού, ο ποδηλατόδρομος κάνει αυτό το τελείως παράδοξο σχεδιασμό που ανεβαίνει πάνω από την σημερινή λεωφόρο Ποσειδώνας και μπαίνει στην περιοχή του κάτω Ελληνικού. Και μετά επιστρέφει κοντά στην παραλία, αφού έχει περάσει την Ολυμπιακή Μαρίνα και την περιοχή της Γλυφάδας. Αυτό νομίζω ότι είναι πολύ ενδεικτικό, ότι θα υπάρχουν κομμάτια τα οποία θα είναι θύλακες. Περιφραγμένοι θύλακες, στους οποίους η πρόσβαση θα είναι περιορισμένη. Επομένως, καθώς έτσι οδεύουμε προς το τέλος, για να το συνοψίσω, έχουμε ένα πάρκο το οποίο δημιουργεί ένα πρότυπο ενδεχομένως για τη διαχείριση και άλλων χώρων. Εδώ εύκολα μπορεί κανείς να φανταστεί ότι ο Νιάρχος είναι ένας αντίστοιχος χώρος στο πάρκο του Νιάρχου, αλλά να βάλει ένα ερωτηματικό για το βοτανικό ίσως ή για άλλους αδόμητους χώρους, τους λίγους αδόμητους χώρους που έχουν μείνει στην Αττική, και το παραλιακό μέτωπο του Ελληνικού ενδεχομένως μας προειδεάζει για το τι πρόκειται να συμβεί στη Ριβιέρα ή σε ένα μέρος της λεγόμενης Ριβιέρας, μια περιοχή που έχει έντονη ανάπτυξη στο real estate, είναι ήδη πολύ ακριβή και όλες οι προβλέψεις λένε ότι τα επόμενα χρόνια θα γίνει ακόμα πιο ακριβή, χωρίς σχεδιασμό, χωρίς τουλάχιστον δημόσιο σχεδιασμό, αλλά θα έλεγα κατά το πρότυπο της ανάπτυξης στην Ελλάδα τα τελευταία περισσότερα από 50-60 χρόνια. Έτσι. Δηλαδή, απουσία σχεδιασμού, ας πούμε, ιδιωτικά συμφέροντα μικρότερα ή μεγαλύτερα, απλώς επιβάλλονται στο δημόσιο χώρο. Θα ήταν ένα σωστό συμπέρασμα αυτό, κατά τη γνώμη σας? Ναι, συμφωνώ. Το Ελληνικό έχει και μια πολύ μεγάλη κλίμακα, δηλαδή είναι όντως ένα project που δεν έχει υπάρξει αντίστοιχο στην Ελλάδα ποτέ από άποψη μεγέθους. Είναι μια πόλη μες στην πόλη, όπως και το ίδιο αυτό προβάλλεται, και εκτός του ότι αλλάζει για το ίδιο το ελληνικό τους τρόπους διαχείρισης, τους τρόπους πρόσβασης στην παραλία, τους τρόπους κατοίκησης ή τους τρόπους αναψυχής, ή ακόμα και το τι είναι ιδιωτικό, τι είναι δημόσιο, που μπορούμε να πάμε, που δεν μπορούμε, τι σημαίνει πάρκο, τι σημαίνει κατοικία, δηλαδή όλα αυτά τα πράγματα με κάποιο τρόπο προσπαθεί να τα αλλάξει. Νομίζω ότι λόγω του μεγέθους του τα αλλάζει όχι μόνο για το ίδιο, αλλά ενδεχομένως δημιουργεί και νέα πρότυπα που μπορεί να μεταφερθούν σε άλλες περιοχές της Αθήνας ή και αλλού. Δηλαδή δημιουργεί κατά κάποιο τρόπο ένα νέο τρόπο ανάπτυξης της πόλης και βίωσης της πόλης, ο οποίος φαίνεται πολύ εντυπωσιακός μέσα από τα σχέδια, όμως συνδέεται στην ουσία με άλλου τύπου κουλτούρες, αν θέλετε. Δηλαδή είναι πολύ πιο ιδιωτικός, πολύ πιο εμπορευματοποιημένος και πολύ πιο επιπυρούμενος με τη συμβολή και της τεχνολογίας. Ωραία. Σε τι να έχουμε το όνομα μας, κατά τη γνώμη σας? Τι πρέπει να προσέξουμε από εδώ και στο εξής? Τι πρέπει να προσέξουμε? Αυτό είναι ένα κρίσιμο ερώτημα. Και αυτό είναι πολύ κρίσιμο γιατί βρισκόμαστε σήμερα σε μια περίοδο που πολλές προηγούμενες αντιστάσεις έχουν καμφθεί με κάποιο τρόπο. Υπάρχει και μια απογοήτευση ή και μια παραίτηση σε σχέση με το τι μπορεί να γίνει και τι μπορεί να αλλάξει. Και από την άλλη, ακριβώς η συνθετότητα του project αυτού αντιστοιχεί σε πάρα πολλές τροποποιήσεις στο νομικό πλαίσιο και σε πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα παρακολουθήσουμε. Δηλαδή μπορεί να συμβαίνουν αλλαγές για την πρόσβαση στην παραλία, για το πάρκο, για τη δόμηση γενικότερα, οι οποίες να εισχωρούν ως τροποποιήσεις σε νόμους που μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε καθόλου ή να το καταλαβαίνουμε εκ των υστέρων από τις επιπτώσεις που έχουν. Άρα είναι πολύ δύσκολο να πούμε προς το που να στραφεί η προσοχή μας, γιατί ακριβώς έχουμε μια σαρωτική παραγωγή νομικών τροποποιήσεων, η οποία νομιμοποιεί το κάθε τι το οποίο θα μπορούσε να βολέψει την επένδυση. Νομίζω ότι τα κρίσιμα ζητήματα έχουν να κάνουν με τα θέματα που αναφέρετε και πριν, δηλαδή η πρόσβαση στην παραλία και στον Αιγιαλό, να υπάρχει μια εγρήγορση ως προς το κομμάτι αυτό. Το άλλο είναι η πρόσβαση
και η χρήση του Μητροπολιτικού Πάρκου. Και θα έλεγα ότι ένα τρίτο είναι οι νέες μορφές κατοικίας. Υπάρχει ο φόβος ότι στο ελληνικό θα δούμε αυτό το οποίο υπάρχει εκτεταμένα σε πολλές άλλες χώρες του πλανήτη, περιφραγμένες υπεροικίστες κοινότητες, τα gated communities. Νομίζω ότι χρειάζεται να υπάρχει μια γρήγορση ως προς αυτά τα ζητήματα, ώστε να μην αποδεχτούμε και να μην συνηθίσουμε νέους τρόπους οργάνωσης και ανάπτυξης του χώρου που να δημιουργούν θύλακες και να αποκλείουν την πρόσβαση. Ήταν ο κύριος Λουκάς Τριάντης, επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και αντιπρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Πολεοδόμων Χωροτακτών για το θέμα του ελληνικού και τις προκλήσεις που βάζει σήμερα τόσο για τη διαχείριση του χώρου, όσο και για το σύνολο των αδόμητων χώρων στην Αττική. Το Νήμα θα συνεχίσει τα newsletters, τα podcasts σχετικά με το θέμα, οπότε μείνετε συντονισμένοι.